Παρέλαβα ένα γκρουπ να το πάω σε ένα σημείο, σε ένα προκαθαρισμένο σημείο, σε ένα βουνό. Χιόνιζε ασταμάτητα. Είχαμε 0 βαθμούς θερμοκρασία. Φρέσκο μαλακό χιόνι, γλιστρούσε. Φορούσα αλυσίδες. Μπροστά μου ήταν ένα φορτηγό. Του είχα αφήσει μεγάλη απόσταση, 120 μέτρα περίπου, μπορεί και παραπάνω του είχα αφήσει. Γιατί δεν φορούσα αλυσίδες και ήμουν σχεδόν σίγουρος ότι κάτι θα γίνει. Σε μια ανηφόρα λοιπόν το φορτηγό δεν μπορούσε να ανέβει, σπινιάριζε. Άρχισε να κλειστάει προς τα πίσω και ερχόταν κατά πάνω μας. Έβαλα αμέσως όπισθεν, έκανα πίσω και βλέπω στην κάμερα ότι υπήρχε και άλλο φορτηγό πίσω μου. Ξεκίνησε και αυτό να κάνει όπισθεν σιγά σιγά, αλλά κάπου εκεί το έχασε και του δίπλωσε το φορτηγό. Και πλέον δεν είχα άλλα περιθώρια, έπρεπε να σταματήσω κι εγώ. Δένω χειρόφρενο, λύνω ζώνη και φωνάζω στον κόσμο: πηγαίνετε στους μπροστινούς εδώ, πηγαίνετε προς τα πίσω στο λεωφορείο και καθίστε κάτω. Εντάξει, αυτό επικράτησε ένας πανικός για κάποια δευτερόλεπτα. Βλέπω ότι άρχισε να διπλώνει με το πλάι και πήγε και σφήνωσε πάνω στις μπαριέρες και σταμάτησε εκεί, κάποια μέτρα μπροστά μου εδώ. Αν δεν είχα απόσταση, παιδιά, θα είχε άλλη κατάληξη το πράγμα. Αυτό το κοντέινερ που ήταν μπροστά μου θα είχε μπει εδώ μέσα και θα με είχε λιώσει. Κρατάμε αποστάσεις. Αυτό το μήνυμα θα σας περάσω, ότι κρατάμε αποστάσεις. Να είστε ασφαλείς, να προσέχετε στους δρόμους σας και να έχετε ένα καλό απόγευμα. Σας χαιρετώ.